Άντε αγόρι μου. Το πουλί στο βγάλει χίσια, άντε. Καμπότο δεν φαίνεται τώρα τίποτα. Ξέρω. Άντε, γαμισίτε. Άντε ρε. Εδώ γαμισίτε. Κάτι σε έξω βρω. Άντε αγόρι μου, πήρα. Μην μιλάτε όμως, συνοχλούμε όταν μιλάτε. Έτσι αγόρι μου, έτσι. Βουαλάκι, πάμε να την κάνουμε εδώ. Εδώ που βλέπετε ήταν όλο αυτό ένα σεξ. Άι ρε βλάκα, εντάξει, ακόμη λίγο. Έλα, ακολουθώ. Ας τώρα και τέτοιο για να... Έλα, ακόμη. Μας έχει δίμηση γειτονιά ρε μαλάκι, δεν θα γίνουμε. Μαλάκα μακριά, φύγε μακριά. Θα τρομάζουμε ρε μαλάκα. Έτσι. Μαλάκης γαμάτε. Κάτσε τώρα, τραβώ ακόμα. Γαμηθούν λίγο ακόμα. Άντε αγόρι μου, πήδα πάνω της. Μ' αρέσει που μυρίσει και τον κόλ της κιόλας. Αυτό είναι το σεξ για τα σκυλιά, εμείς 15 ώρες σεξ κάνουμε. Στο μουνί ρε μαλάκα, το μουνί είναι λίγο πιο κάτω από τον κόλο. Στα σκυλιά. Άντε να περάσουμε απέναντι, να περάσουμε και αυτά απέναντι. Τι κάνουμε ρε μαλάκα, βλέπουμε τα σκυλιά να πηδιούνται έξω από το βιντεόραμα. Λέτε περάσουμε απέναντι και μετά στο γυρισμό. Χώρισαν. Μαλάκα την ξανακυνηγάει, μαλάκα. Μαλάκα ξανακυνηγάει. Μαλάκα. Έχεις ακόμη βίντεο. Ναι, μαλάκα, θα γελάσω. Μαλάκα, την κυνηγάει, μαλάκα. Άντε χώρι μου. Άντε χώρι μου, έλα. Έλα ρε, μότο. Αφού έχεις, λέω ρε, όταν δεν έχεις όρεξη μετά. Έχεις, δεν είδες που έφτασε. Όχι. Μαλάκα ξανά αρχίζει. Σε λέω ρε μαλάκα. Έχει πολύ χύση σήμερα το παιδί. Μήπως... Το βάζεις πιο κοντινά ρε. Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Πάμε στο βιντεόραμα. Όχι ρε, σε θέλουν πάμε. Θα στέλνω καλύτερα από το βιντεόραμα. Ρε μαλάκα, έχεις πλήξει στο 3 γιατί δεν είσαι το κρέας ρε μαλάκα το 2. Και 7 μέρες είναι ρε μαλάκα. Το έχω νοικιάσει και το μάτια. Ναι. Ας τα λίγο να πηδηχτούν ρε μαλάκα. Γιατί δεν το κάνεις το βιντεόραμα. Γιατί δεν κάνεις το βιντεόραμα. Δεν θέλω ρε μαλάκα, δεν μ' αρέσει το. Μαλάκα, ό,τι πάρεις είναι τα Δεν έχω κράσει και δεν έχει Xbox εξολίδας. Έλα. Εδώ λέω με το Σταύρο να πατάει την gate. Ας το σκυλί ήσυχο ρε μαλάκα. Πάμε να φύγουμε να μας περάσει και ψυχανόμαλος μαλάκα. Έλα σκύλι, αυτός εδώ βλέπετε είναι ο σκύλος που γάμψες. Τι έκανε? Μαλάκα, άντε πάμε να φύγουμε, δεν μπορώ. Πού πάμε ρε βλάκα? Όπου να πάμε βόλτα προς τα εκεί. Άντε ρε μαλάκα, άντε έχεις λίγο ακόμα, έλα. Μαλάκα ξαναρχίζει, να. Θα γαμηθούν αυτές μέσα στο δρόμο, θα γαμηθούν αυτές. Και τώρα τι θα γίνει ρε μαλάκα, θα προσπαθούμε, πάμε από εδώ.